με το ζήτημα του θέματος που συζητήσαμε πριν. Ο άνθρωπος αυτός έφτασε σε ένα αποτρόπαιο έγκλημα κάτω από μια κακή ενέργεια που μέσα του είχε τη ζήλια, την κτητικότητα, την αγωνία μη χάσει αυτό που αγαπάει, ότι είναι δικό του, ότι είναι δικό του και πρέπει να είναι εκεί και να το δίνεται και δεν ξέρω τι άλλο είχε. Κανένας δεν ψάχνει σήμερα, λέγαμε, για το δίκαιο και το άδικο αυτού του φόνου. Αυτό το παιδί είναι για λύπηση, για κλάματα. Για κλάματα έφτασε να σκοτώσει αυτό που αγαπούσε. Άκου, όχι να του δώσει ζωή. Αυτό που αγαπάς πας να του δώσει ζωή. Πας να του δώσει θάνατο. Αυτό που αγαπάς, το πρώτο που σε ενδιαφέρει είναι να ζήσεις, να ευτυχείς, όχι να το έχεις κοντά σου. Η παρανοϊκή κατάσταση των ανθρώπων παίζουμε όλοι μας με δυνάμεις τρομερές. Λίγο ζήλια, λέει, εντάξει, μου λέει κάποια πολύ αγαπημένη μου ψυχή, τι δεν θα ζηλεύω, λέει, τον άντρα μου και πώς θα ζήσω. Ναι, έχει φτάσει δηλαδή αλλού η κοινωνία. Και συζητάμε τώρα ένα πολύ σοβαρό θέμα. Ο Κάιν με τον Άβελ. Ο Άβελ είναι ο πρώτος φωνευθέν άνθρωπος στη γη που δείχνει επίσημα ο γραπτός λόγος, την Αγία Γραφή. Τι έγινε, ο Κάιν ο αδελφός του. Τι συμβαίνει σε αυτούς τους δύο ανθρώπους? Αυτοί οι άνθρωποι είναι μέσα μας. Αυτή τη στιγμή σε εκείνον επικράτησε ο Κάιν και σκότωσε το ευγενικό μέρος της ψυχής του ανθρώπου. Του φωνιά μιλάω τώρα. Και αφού σκότωσε το μέσα του το ευγενικό, σκότωσε και απ' έξω εκείνο που αγαπούσε. Γιατί έτσι πάει. Ο Κάιν εκεί στην ιστορία και ο Άβελ συμφωνήσανε για ένα πράγμα. Γιατί έγινε ο φόνος, είναι λεπτό ζήτημα. Πρώτα απ' όλα σε ένα φόνο αναδεικνύονται τρία πράγματα. Οι αστυνομικοί θα καταλάβουν τα λόγια που λέω. Το πρώτο που εξετάζει σε ένα φόνο είναι, το πρώτο πράγμα απευθείας, είναι η ζήλια. Ποιος ζήλευε τον φωνευθέντα. Και για ανεξάρτητα αν έχει δίκιο ή όχι. Αν μπορούμε να πούμε για κάποιο δίκιο. Το δεύτερο πράγμα είναι ποιος είχε συμφέροντα. Συμφέρον για να μη ζει αυτός ο άνθρωπος. Και το τρίτο πράγμα είναι ο φθόνος. Ποιος τον φθονούσε αυτόν τον άνθρωπο. Και μετά βάζεις όλα τα άλλα ενδεχόμενα που μπορεί να γίνει ένας φόνος. Ο Κάιν λοιπόν και ο Άβελ συμφωνήσανε τότε στην ιστορία για κάτι πολύ σημαντικό. Τι λέει ο Κάιν? Νιώθω την ανάγκη ότι κάτι πρέπει να προσφέρουμε σε εκείνον που δημιούργησε τη ζωή, στη δύναμη που δημιούργησε τη ζωή. Ναι, αλλά την αγνοούσαν και ο Άβελ και ο Κάιν. Ιστορικά όμως ερχόσατε διδαγμένοι από τον Αδάμ που είχε σχέση με τον παράδεισο. Αλλά εμπειρικά είχαν διακοπεί οι άνθρωποι. Δεν είχαν εμπειρική εικόνα του Θεού, της δυνάμεως που δημιούργησε τη ζωή. Λέει να προσφέρουμε μια θυσία, κάτι, ένα είδος ευχαριστώ, μια ευχαριστία. Φτιάξαν, συμφωνήσανε σε αυτό και ο Κάιν και ο Άβελ ότι είχαν την ίδια ανάγκη στην ψυχή τους, σαν τη μεγαλύτερη ανάγκη της ανθρώπινης ψυχής. Η μεγαλύτερη ανάγκη της ανθρώπινης ψυχής είναι να εκφράσει ευγνωμοσύνη στο δημιουργό που της παρέχει τη ζωή. Και ο ένας και ο άλλος. Ακόμα δεν είχε αποκαλυφθεί τι ήταν ο Κάιν και τι ήταν ο Άβελ. Φτιάξαν ένα θυσιαστήριο, βάλανε πάνω να βάλουν με σκοπό να βάλουν κάτι επάνω ή να προσφέρουν κάποιο είδους θυσίας. Ο Κάιν περιφερόταν μέχρι να ετοιμαστεί τι να προσφέρει στο Θεό. Αποφασίσανε σαν ένα είδος καύσης, έτσι μια, πώς να το πω, να κάψουν κάτι σαν θυσία. Μάζεψε ό,τι υπήρχε πιο σάπιο, πιο άσχημο, ό,τι δεν του έκανε, ό,τι περίσσευε, ό,τι λέει, έτσι αλλιώς αχρίαστα είναι, να στα δώσω, ας πούμε. Να το κάψω. Ο Άβελ περιφερόταν και κοίταζε, ήταν γεωργός ο ένας, ο άλλος ήταν βοσκός. Έχει σημασία και αυτά. Αλλά θα πάω στη ρίζα. Η ρίζα έγινε για τη θυσία πρώτα. Για τη θυσία. Πώς να ευχαριστήσουμε τη ζωή. Το Θεό, το Δημιουργό, το αίτιο των πάντων. Τι συμβαίνει εκεί? Λέει ο Άβελ, λέει να προσφέρω τα ζώα. Μα τα ζώα τα δημιούργησε ο Θεός. Να προσφέρω
Έψαχνε για κάτι δικό του. Να προσφέρω, λέει, ευχαριστία της. Να αρχίσω σαν ποιητής να απαγγέλω. Μα και αυτό ο Θεός μου το έδωσε και μου το δίνει. Το λόγο, τη σκέψη. Στο καλό. Ανακάλυψε ότι δεν είχε τίποτα δικό του. Όλα προέρχονταν από το Θεό και εκ Θεού πήγαιναν. Σκεπτόμενο σοβαρά τι να συμβεί, πώς να ευχαριστήσει. Κοίταγε την ομορφιά της φύσεως, δεν μπορούσε να την προσφέρει. Κοίταγε το υπέροχο των θορύβων, της μουσικής της φύσεως, δεν μπορούσε. Τι να κάνει, σαν κτηνοτρόφος που ήταν, διάλεξε εν τέλει, αποφάσισε να δώσει κάτι αγνό. Ένα αρνί αγνό, όχι μεγάλο, αγνό, νεογέννητο. Το κοίταξε με πολλή επιμέλεια για πολλές μέρες, πώς βαδίζει, πώς κινείται, πώς τρώει, να είναι καλό, να είναι το ζώο, να μην είναι αρρωστιάρικο, δηλαδή να μην έχει ελαττώματα, σημάδια άσχημα. Το βρήκε το πιο ωραίο όλου του κοπεδιού, ό,τι είχε καλύτερο. Λέει, αυτό θα προσφέρω, δικό του είναι. Το σάκ των ζώων που λέμε στην εκκλησία. Από τα δικά μας, από τα δικά σου, τα δικά σου γυρίζουμε πίσω. Και κάνει θυσία. Τη μέρα όμως που κάνανε θυσία, φύσαγε πολύ δυνατός αέρας. Και βάζοντας φωτιά και οι δύο στα θυσιαστήριά τους που ήταν δίπλα-δίπλα, όπως μέσα μας είναι δίπλα-δίπλα η θυσία του κακού εαυτού μας και η θυσία του καλού. Και η θυσία εδώ είναι ο χρόνος, που αποδίδουμε το χρόνο. Όταν ζεις με το κακό εαυτό σου, αποδίδεις χρόνο στον Κάιν και θυσιάζεις τον Άβελ, ή οι σκέψεις. Αν δεις τη θυσία των σκέψεων που στα κεφάλια οι άνθρωποι προσφέρουν, ο Κάιν με κοροϊδεύει μέρα νύχτα. Λέει, πιο πολύ σε μένα θυσιάζουν. Κολλητός είναι και τούτος δικός μου. Λοιπόν, προσφέρανε τη θυσία. Η Γραφή εκεί μαρτυράει και λέει ότι την ώρα που άναψε ο Άβελ τη θυσία του, πολύ έτσι προβληματισμένος που δεν είχε τι να προσφέρει στο Θεό, αφού όλα του Θεού ήταν, παραδεχόμενος ότι ήταν γυμνός ουσιαστικά, βάζει τη φωτιά και παραδόξως, όπως φυσάει τώρα και ο καπνός πάει πλάγια, αυτό πήγαινε ευθεία, σαν στήλη λέει, ανέβαινε πάνω. Και όσο δυνάμωνε ο αέρας, τόσο πιο στενή και ωραία γινότανε. Η στήλη του καπνού δεν στέκει αυτό, ξεπερνάει τη φυσική διάσταση. Βλέποντας το Κάιν αυτό θύμωσε, γιατί έδειξε ο Θεός ευαρέστια στην θυσία του Άβελ. Αυτό τι μαρτυράει? Ότι κατ' ουσίαν η ζήλια είναι θυμός, οργή, είναι για το καλό του άλλου. Κάτω από εκεί είναι ο φθόνος. Είναι ταυτόσιμα, ένα χέρι δεξιά, ένα αριστερά. Δηλαδή ο φθόνος έχει το μαχαίρι. Η ζήλια έχει το μάτι, έχει τις αισθήσεις για να φτάσει το μαχαίρι να φωνεύσει. Αυτό που είπατε ο νεαρός. Άμα είχε γιατρέψει λίγο τη ζήλια, την εκτετικότητά του, δεν θα είχε πάει εκεί και ενδεχομένως να είχε και ωραία ζωή. Πολύ ωραία ζωή. Μα κάτι απλό. Θα γιάτρευε λίγο τον Κάιν. Γιατί και ο Κάιν θέλει να γιατρευτεί, δεν θέλει ουσιαστικά να σκοτώνει. Στην ουσία δεν θέλει να σκοτώνει. Ο Κάιν μέσα μας σκοτώνει ναι, και το σκοτώνει για το καλό. Εξού και έχω πλάσει εκείνη την ιστορία που λέω ότι ο κουτσός που λέει στην κοπέλα χόρεψε, πρέπει να μάθουμε τον Κάιν μέσα μας, την τραγωδία μέσα μας, να δίνει χώρο σε εκείνο που είναι πιο ζωντανό μέσα μας. Αυτά έγιναν εκεί. Και αυτά τα βλέπετε ακόμα και σήμερα εδώ. Και συμβαίνουν σε όλο μας το επίπεδο. Δηλαδή άμα μπεις βαθιά από μέσα σου, θα τους δεις όλους αυτούς τους τύπους μέσα σου. Γύρω γύρω όλοι και στη μέση ο καθένας από εμάς. Αυτά. Πάμε για να φάμε. Συμφωνεί με τον Κάιν. Μας το στείλεις όμως τώρα το Κάιν και τον Άβελ.